ο ελληνικός λαός ποιο θα είναι το μέλλον της χώρας και της ιστορίας. Άλλο δεν πάει. Επιθυμούμε, ναι, αλήθεια είναι, να αναδιατάξουμε το πολιτικό σκηνικό και να επαναφέρουμε και να αποκαταστήσουμε την εμπιστοσύνη των Ελλήνων με το πολιτικό σύστημα της χώρας. Γιατί πιστεύουμε ότι χωρίς την κοινοβουλευτική δημοκρατία τότε τα πράγματα θα είναι πολύ χειρότερα. Και όπως έλεγε ένας μεγάλος πολιτικός άνδρας, η δημοκρατία είναι πολύ μεγάλη υπόθεση, με όποιες αδυναμίες και αν έχει. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση για να την εμπιστευτεί κανείς σε στρατιωτικούς και σε τεχνοκράτες. Ούτε οι μεν μπορούν να οδηγήσουν τη χώρα, ούτε οι δε. Είναι χρήσιμοι και οι δύο, αλλά πάνω απ' όλα την ευθύνη την έχουν οι πολιτικοί που εκλέγονται από τον ελληνικό λαό. Η κοινοβουλευτική δημοκρατία λοιπόν πρέπει να προστατευτεί ως κόριο οφθαλμού. Το μεγάλο ερώτημα που έχει τεθεί τελευταία και το ξέρετε πάρα πολύ καλά είναι αυτό το, πώς λέγεται, ξεπούλημα, εκποίηση. Βρέθηκε και μια άλλη λέξη, αξιοποίηση. Λοιπόν, η χώρα μας, να το καταλάβουν καλά, δεν πουλιέται σε κανέναν. Ελπίζουμε και πιστεύουμε και έχουμε τα εχέγγυα και τη δυνατότητα να αποδείξουμε και στα πράγματα και με τα στοιχεία και με τις παρεμβάσεις που έχουμε κάνει, με τις συνολικότερες και ουσιαστικότερες και αναλυτικότερες θέσεις που έχουμε πάρει στα μεγάλα θεματικά θέματα, ότι η χώρα μας μπορεί να προχωρήσει σε μια νέα οικονομική δομή. Νέα αναπτυξιακή δυναμική, στηριγμένη στην καλά αμοιβόμενη εργασία και στην υγιή επιχειρηματικότητα της καινοτομίας. Για το μέλλον που αξίζει στα παιδιά μας, στις νέες γενιές και τους νέους μας, ένα μέλλον που θα μου επιτρέψετε να πω, τους το κλέψαμε, εμείς όλοι άραγε, κάποιοι άλλοι, και ποιοι είναι αυτοί. Πάντως τα παιδιά μας και οι επόμενες γενιές καλούνται να πληρώσουν ένα μεγάλο κόστος, ιστορικό, κοινωνικό, οικονομικό, πολιτιστικό. Εμείς πρέπει να βρεθούμε στο πλάι τους και να έρθει